Φοβάμαι ότι αν δεν προκύψει ισχυρή κυβέρνηση την επόμενη μέρα θα μαζευτούμε μετά από λίγους μήνες και θα μιλάμε για πολύ χειρότερα πράγματα κάτω από πολύ χειρότερες συνθήκες. Και τότε ειλικρινά δεν ξέρω αν θα έχουμε αυτή την ευκαιρία ή αν θέλετε την ελάχιστη άνεση που έχουμε αυτή τη στιγμή να μπορούμε να πάρουμε τις σωστές επιλογές. Ζούμε μια παράνοια. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή 32 κόμματα, τόσα κόμματα όσοι και πολιτικοί. Και ειλικρινά, τι έχουν να προσφέρουν όλα αυτά τα κόμματα σε αυτή την κοινωνία που ανησυχεί. Γεμίσαμε από σωτήρες και χάσαμε τη σοφροσύνη. Το μόνο που στοχεύουν, κατά τη γνώμη μου, είναι ή την πολιτική τους επιβίωση ή αν θέλετε να κάνουν μια επανάσταση η οποία ποτέ δεν ολοκληρώθηκε μέσα στα νερά τους και θέλουν να τη συναντήσουν στο διάβα της Ελλάδος, στο διάβα της ιστορίας, αλλά όχι κάτω από τα θεμέλια και κάτω από τα ερείπια της Ελλάδας. Θα είναι άδικο. Τώρα που έρχεται η ώρα να ψηφίσουμε, πρέπει να καθορίσουμε και ένα αδιαφεσβήτητο κριτήριο. Θα αποφασίσουμε να ψηφίσουμε ένα κόμμα. Νομίζω ότι την ώρα που θα ψηφίσουμε θα πρέπει να έχουμε από πίσω μας στο μυαλό μας ότι αυτός που προείσταται αυτού του κόμματος, αυτός που είναι αρχηγός αυτός του κόμματος, θα θέλαμε κατά βάση να είναι και ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας. Ειλικρινά, σκεφτείτε τον Καμένο Πρωθυπουργό της Ελλάδος, σκεφτείτε τον Τσίπρα Πρωθυπουργό της Ελλάδος, σκεφτείτε τον Χρυσαυγίτη Πρωθυπουργό της Ελλάδος, τι θα περιμένετε με την άλλη μέρα. Τώρα, σε ό,τι με αφορά, έζησα την αγωνία της κοινωνίας, όπως και εσείς. Είδα σκορπισμένα όνειρα, ελπίδες, προοπτικές, φιλοδοξίες, παραδόσεις, ιδέες, θεσμούς, όπως εσύ. Αγανάκτησα όπως εσύ. Θύμησα όπως εσύ. Έτσι ένιωσα την υποχρέωση να δώσω το παρόν σε αυτόν τον αγώνα της κοινωνίας για επιβίωση. Να ανατρέψουμε τη φθορά, να διορθώσουμε όλα τα λάθη και τις ανεπάρκειες του παρελθόντος, να δημιουργήσουμε ένα νέο όνειρο, μια νέα ελπίδα, μια νέα Ελλάδα, την Ελλάδα της εργασίας, της αξιοπρέπειας, της δύναμης, της προοπτικής. Πιστεύω ότι με την πολιτική δεν πρέπει να ασχολούνται άνθρωποι που χρειάζονται την πολιτική για να ζήσουν. Κοίταξα πίσω μου και είδα ιστορία. Ένωσα τον προορισμό μου. Κοίταξα γύρω μου και είδα χάος. Σκέφτηκα ότι χρειάζεται πρόσωπο. Κοίταξα μπρος μου και είδα δρόμο. Είπα θα αγωνιστώ. Κοίταξα μέσα μου και είδα πίστη. Ήξερα ότι θα φτάσω μέχρι το τέλος. Η πόλη μας μαραζώνει. Η τριφυλία μαραζώνει. Ο νομός μας μαραζώνει. Και ξέρω ότι σας ανησυχεί πάρα πολύ. Βλέπουμε τη μία υπηρεσία μετά την άλλη να φεύγει, να κλείνει, να μένει ένα κενό. Αυτό το κενό που με πολύ υδρότατο είχαν γεμίσει οι γονείς μας, κάποιοι προηγούμενοι πατριώτες μας, δεν έχουμε δικαίωμα να το ζήσουμε και δεν έχουμε δικαίωμα αυτό το γεγονός να το προσφέρουμε στα παιδιά μας. Η ζωή μας και οι πόλεις μας υποβαθμίστηκαν. Ξέρω ότι φοβάστε όλοι μην κλείσουν τα κέντρα υγείας, μην κλείσει το νοσοκομείο της Κυπαρισίας. Και νιώθω την αγωνία σας. Μου την έχετε πει. Θέλω να σας κάνω μια ερώτηση και θέλω να μου απαντήσετε ειλικρινά. Ποιος υπερασπίστηκε αυτή την πόλη, ποιος υπερασπίστηκε αυτή την περιοχή, ποιος περιμένετε αύριο μετά τις εκλογές να υπερασπιστεί αυτό το χώρο. Τόσα χρόνια διαμαρτυρόμαστε ότι είμαστε μακριά από τα κέντρα εξουσίας. Και το πληρώσαμε πάρα πολύ ακριβά. Εγώ το καθήκον μου το έκανα, ένιωσα τον προορισμό να δώσω παρόν. Είναι η ώρα η δική σας να αποφασίσετε.
Ξέρω ότι πάρα πολλοί από εσάς έχετε θυμό, έχετε οργή, έχετε τη διάθεση να τιμωρήσετε. Το καταλαβαίνω. Θέλω όμως σε κάθε έναν από τους πατριώτες μας να απευθώ προσωπικά. Όταν θα έχει περάσει ο θυμός, όταν θα έχει περάσει η αγανάκτηση και τα προβλήματα της καθημερινότητας θα μας ξαναχτυπήσουν την πόρτα, ειλικρινά ποιον θα βρείτε δίπλα σας, ποιον θα βρείτε μπροστά σας για να ασχοληθεί με αυτό το πρόβλημα. Γι' αυτό, πέρα από όλα τα διλήμματα που έχουν αυτές οι εκλογές, οφείλετε να δώσετε και μια απάντηση σε δύο διλήμματα. Το ένα είναι αν θέλετε να έχετε ένα πατριώτη βουλευτή και το άλλο που πρέπει να απαντήσουμε όλοι, εάν θέλουμε να έχουμε ένα μεσήνιο πρωθυπουργό. Γι' αυτό λοιπόν μην αφήνετε το θυμό και μην αφήνετε την οργή να καταστρέψει αυτή τη μοναδική ευκαιρία που παρουσιάζεται σήμερα στην κοινωνία μας. Μπορώ να σας κοιτάζω στα μάτια, γιατί έτσι έμαθα. Δεν σας γέλασα και ούτε έχω πρόθεση να το κάνω. Δεν έχω ενοχές και δεν προτίθεμαι να αποκτήσω. Έμαθα να σας κοιτάζω στα μάτια και δεν πρόκειται να αλλάξω. Έτσι έμαθα γιατί δεν ξέρω να κάνω αλλιώς. Ήρθε λοιπόν η ώρα να αποφασίσετε. Τι θα κάνετε? Εσείς θα λείψετε? Ελάτε λοιπόν, ελάτε να γίνουμε συμμαχητές σε αυτή την προσπάθεια, να φτιάξουμε τον τόπο μας, να φτιάξουμε την άλλη την Ελλάδα της εργασίας, της δημιουργίας, της ελπίδας, της αξιοπρέπειας. Για να έχουμε δικαίωμα στην εργασία, για να έχουμε δικαίωμα στη ζωή, για να έχουμε δικαίωμα στο όνειρο. Ο Ελίτης είπε ότι αν διαλύσουμε την Ελλάδα θα μείνει ένα καράβι, ένα αμπέλι και μια ελιά. Με αυτά μπορούμε να την ξαναφτιάξουμε. Ευτυχώς εμείς έχουμε και την ελιά και τα αμπέλι. Ευχαριστώ πολύ. Thank you.